στο πρώτο κύκλο παρουσιάσεων βιβλίων του για το 2013 που αρχίζει απόψε. Από πέρσι ξεκίνησαν οι κύκλοι παρουσιάσεων και λόγω της μεγάλης επιτυχίας που είχαν, αποφασίσαμε να καθιερωθεί πλέον. Για τους κύκλους αυτούς να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τον δημοσιογράφο και συνεργάτη μας, κύριο Βιδάλη Γιώργο. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον κύριο Παπανάστου για την παρουσίαση του βιβλίου του σήμερα και φυσικά τον αγαπημένο μας ηθοποιό, κυρία Ηλίρα Λογοθέτη, που θα διαβάσει κάποια αποσπάσματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να περάσετε όμορφα. Καλησπέρα και από μένα. Είμαστε στον τρίτο κύκλο. Χρονικά, ο πρώτος του 2013 και είναι αφιερωμένος στη θάλασσα, λογοτεχνία και θάλασσα. Η Ελλάδα είναι θάλασσα, ο κόσμος όλος είναι θάλασσα, τα 2/3 της γης είναι θάλασσα. Λοιπόν, θα κάνουμε μια βόλτα λοιπόν σήμερα σε ωκεανούς, τις άλλες Δευτέρες στο Αιγαίο και στο Ιόνιο. Αυτά εν ολίγης θα δείξουμε τώρα, θα κάνουμε μια μικρή εισαγωγή ηχογραφημένη που είναι ένα απόσπασμα από τη θαλασσινή οδή του Φερνάντο Πεσόα με τη φωνή της Αλίκης Καγιαλόγλου. Θαλασσινή οδή. Όλη η θαλασσινή ζωή. Όλα τα της θαλασσινής ζωής. Διεισδύει στο αίμα μου όλη αυτή η λεπτή γοητεία. Και σκέφτομαι ατελείωτα τα ταξίδια. Οι γραμμές των μακρινών ακτών που τις πλακώνει ο ορίζοντας. Τα ακροτήρια, τα νησιά, οι αμμουδερές παραλίες, οι θαλασσινές μοναξιές, σαν κάποιες στιγμές στον ειρηνικό, όπου δεν ξέρω τι μας έμαθαν στο σχολείο. Και βαραίνει στα νεύρα μας η γνώση πως είναι ο πιο μεγάλος των ωκεανών και ο κόσμος και η γεύση των πραγμάτων γίνονται έρημος μέσα μας. Η έκταση, η πιο ανθρώπινη, η πιο αφρισμένη, ο Ατλαντικός, ο Ινδικός, ο πιο μυστηριώδης όλων των ωκεανών. Η Μεσόγειος, υπάκουη, χωρίς μυστήριο κανένα, κλασική, μια θάλασσα που γλύφει τις πλατείες, ενώ τις κοιτάζουν από τους διπλανούς κήπους λευκά αγάλματα. Όλες τις θάλασσες, όλα τα στενά, όλες τις παραλίες, όλους τους κόλπους, θα ήθελα να τα σφίξω όλα στην αγκαλιά μου, να τα νιώσω και να πεθάνω. Με συγκινεί το καημένο βαπόρι που φεύγει, τόσο ταπεινό και τόσο φυσικό. Μοιάζει σαν να έχει τύψεις, ποιος ξέρει γιατί. Μοιάζει να είναι τίμιος άνθρωπος, που εκτελεί κάποιο καθήκον. Να το, που απομακρύνεται από την αποβάθρα όπου εγώ στέκομαι. Φεύγει ήσυχα, περνώντας από εκεί που περνούσαν οι καραβέλες. Άλλοτε. Για το Κάρντιφ, το Λίβερπουλ, το Λονδίνο. Δεν έχει σημασία. Κάνει το καθήκον του. Ας κάνουμε κι εμείς το δικό μας. Ωραία ζωή. Καλό ταξίδι, φίλε, που λίγο σε γνώρισα. Που μου έκανες τη χάρη να πάρεις μαζί σου τον πυρετό και τη θλίψη των ονείρων μου και να με ξαναδώσεις στη ζωή,
για να σε κοιτάζω και να σε βλέπω να περνάς. Καλό ταξίδι. Έτσι είναι η ζωή. Θα σας πω τώρα 2 λόγια για το βιβλίο του σημερινού φιλοξενούμενου μας, του κυρίου Νίκου Παπανάστου, και θα μας πει και 2 λόγια εκτάκτως και η κόρη του εδώ πέρα. Και ξεκινάω. Τι γυρεύει ένας Ιδραίος στη Λάρισα? Στην περίπτωση του Νίκου Παπανάστου, το γνωστό αποφθεγματικό ερώτημα θα μπορούσε να παραλλαχθεί και να γίνει τι γυρεύει ένας ορεινός ηλίος στη θάλασσα. Πώς βρέθηκε απότομα σε ένα απέραντο άγνωστο υγρό κόσμο από παιδί του βουνού και της λαγκαδιάς, από τον κόσμο του χωραφιού και του κοπαδιού στον κόσμο της θάλασσας και της λαμαρίνας? Αν και αγαπούσε τα γράμματα, η αίσθηση του χρέους, του καθήκοντος, τον έκαναν να μπαρκάρει. Και αυτό για να βοηθήσει να παντρευτούν οι αδελφές του κυρίως. Η οικογένειά του ήταν φτωχή και δύσκολα τα έβγαζε πέρα. Έγινε ασυρματιστής, μαρκώνης, και όργωσε τους ωκεανούς, έφαγε τη θάλασσα με το κουτάλι, γνωρίζοντας τόπους και τόπους, ανθρώπους και ανθρώπους, στα ταξίδια του με φορτηγά και εμπορικά πλοία. Περίπου 15 χρόνια ήταν στα καράβια τις δεκαετίες του 50 και του 60. Έκανε ένα γερό διάλειμμα στη στεριά για 22 χρόνια, από το 63 έως το 85. Αρχικά δίδασκε μαθήματα ισπανικών, ήταν σε μια σχολή ασυρματιστών δάσκαλος και στη συνέχεια εργάστηκε στην υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας. Δεν άντεξε όμως την αιχμαλωσία και ξαναμπαρκάρισε για να κάνει τον τελευταίο κύκλο των ποντοπόρων περιπλανήσεών του, για να ολοκληρώσει αυτό το μοναδικό της ζωής του ταξίδιον θαλασσινό από το 1986 έως το 1995. Η αγάπη του για τα γράμματα, για τη γνώση, τον σιγόκαιγε μέσα του και την καλλιεργούσε. Με την αυτομόρφωση, με το να μαθαίνει από πρώτο χέρι τους ανθρώπους και τον πολιτισμό κάθε χώρας όπου έδαινε το καράβι του. Συνταξιούχος πλέον, ναυτικός, και η συγγραφική πηγή μέσα του αναδύθηκε σαν νεράκι καθαρό και γάργαρο στα 3 μέχρι στιγμής βιβλία του, «Τόξο μεγίστου κύκλου», «Θαλασσινές λοξοδρομίες» και «Αόρατος κάβος», δίνοντας έτσι το δικό του ξεχωριστό στίγμα σε αυτό που λέμε ναυτική, ταξιδιωτική λογοτεχνία. Η ζωή του στα καράβια, στα ταξίδια και στα λιμάνια ξετυλίγεται με απλή, μεστή και γλαφυρή γραφή. Γράφει στο πρώτο του βιβλίο ρεμβάζοντας: «Πόσα ηλιοχαράματα και ηλιοβασιλέματα δεν είχα απολαύσει, ονειροπολίσεις στην κουβέρτα με πεντακάθαρες αστροφεγγές στα ανοιχτά πελάγι». Γράφει όμως και για το πόσες φουρτούνες, πόσους τυφώνες είχε αντιμετωπίσει σε ορισμένα ταξίδια. Λέει σε ένα σημείο: «Ο ναυτικός πάνω στον κίνδυνο σταυροκοπιέται, παρακαλώντας τις θεϊκές δυνάμεις να σωθεί, να πατήσει το πόδι του στη στεριά και να μην ξαναμπεί σε πλεούμενο. Αυτό τον όρκο, αυτή την υπόσχεση στον εαυτό του, θα τα δώσει πολλές φορές στη ζωή του. Στην μπουνάτσα, γκρίνια, αψιμαχίες, γέλια, τσακωμοί, πειράγματα, γλέντια, κακίες, μικρογραφία μιας κοινωνίας. Στη φουρτούνα, όταν το θεριό ξυπνήσει, το κλίμα αλλάζει. Ο τρόμος μπροστά στην απειλή του θεριού τους αδελφώνει, φέρνει τον έναν κοντά στον άλλον». Περιδιαβάζοντας τα βιβλία του, ο αναγνώστης ταξιδεύει παράλληλα μαζί του. Ηνωμένες Πολιτείες, Πουέρτο Ρίκο, Κούβα, Παναμά, Μεξικό, Βενεζουέλα, Αϊτή, Αργεντινή, Χιλή, Περού, Μαδαγασκάρη, Ινδία, Ιαπωνία, Κίνα, Σιγκαπούρη, Σαουδική Αραβία, Αίγυπτο κι άλλα. Ελάττωμά του αγιάτρευτο, όπως λέει, η περιπλάνηση στους ξένους τόπους ανάμεσα σε ανθρώπους διαφορετικούς. Μαθαίνοντας ισπανικά από έναν ναύτη, τον Χουάν,
έχει μια αδυναμία στις ισπανόφωνες χώρες και ιδιαίτερα στην Κούβα. Ο Παπανάστου θυμάται πικρές στιγμές όπως και θανάτους συναδέλφων ή συγγενών μέσω αλληλογραφίας, στιγμές χαράς και λύπης όταν αφήνει το καράβι για να γυρίσει για λίγο στη χώρα του, στους δικούς του. Γράφει: «Τα συναισθήματα αυτού που φεύγει είναι ανάμεικτα, από χαρά που δεν θα αργήσει να βρεθεί ανάμεσα στους δικούς του και από λύπη που αποχωρίζεται τους ανθρώπους που τόσα πέρασε μαζί τους. Πριν κατέβει τις σκάλες, τρέχει πρώτα-πρώτα να ζητήσει συγγνώμη από αυτούς που για κάποιο λόγο είχε στεναχωρήσει ή πικράνει. Με ένα αγκάλιασμα ξεχνιούνται όλα. Ύστερα να σφιχταγκαλιάσει όλους με το στερεότυπο «καλά ταξίδια, καλή αντάμωση στην πατρίδα». Η συγκίνηση δεν είναι μικρότερη σε αυτούς που μένουν. Από τη μια χάνουν ακόμα ένα φίλο και από την άλλη η μελαγχολία ότι παραμένουν στο κάτεργο, όπως συνήθως αποκαλούν το καράβι, αναπολώντας πότε θα έρθει και για αυτούς το πολυπόθητο νόστιμον ήμαρ. Στα βιβλία του τονίζει ότι η θάλασσα είναι μια απέραντη και αχώριστη παρέα, γλυκιά και επικίνδυνη. Λέει, μεγάλο σχόλιο το ανοιχτό πέλαγος. Η θάλασσα, όπως ο αέρας και η φωτιά, δεν αστιεύεται. Δεν σηκώνει ούτε ολιγορία, ούτε παλικαριές. Αγνατεύοντας τον απέραντο γαλάζιο κάμπο του ειρηνικού, ένας αόρατος κάβος κρατάει τη σκέψη του δεμένη στη στεριά. Ποιος είναι αυτός ο κάβος? Ο κάβος της νοσταλγίας, που όσο πιο μακριά βρίσκεσαι, τόσο πιο δυνατό είναι το τράβηγμά του. Αν τα δυο πρώτα βιβλία του είναι γεμάτα από αλμύρα και εντυπώσεις από τα πρωτοπόρα ταξίδια του, το τρίτο βιβλίο του, «Αόρατος κάβος», αναφέρεται κυρίως στις στεριανές μνήμες του. Στα χρόνια της παιδικής και εφηβικής ηλικίας που διαμόρφωσαν το χαρακτήρα του, τις επιλογές του. Μιλάει για το χωριό του, το μπουζάκι της Ηλίας, τότε που ζούσε βοηθώντας τον πατέρα του στο κτήμα ή στον μπακάλικο που είχαν. Για τα καφενεία, για τις συζητήσεις των μεγάλων, τις γιορτές, για τον πόλεμο του 40, τις γυμνασιακές σπουδές στον πύργο, τις δύσκολες συνθήκες, τους αντάρτες, τους μαυραγορείτες. Αναφέρεται στον μεταπολεμικό αλληλοσπαραγμό. Με νηφαλιότητα και ευαισθησία, ο Παπανάστου στο βιβλίο αυτό απεικονίζει την Ελλάδα του 40 και 50. Για να ξαναφύγει πάλι στις θάλασσες, γράφοντας «Το πεπρωμένο μας δεμένο με εκείνο της λαμαρίνας και με το νου πάντα τραβερσωμένο στη στεριά». Τι μένει σαν γεύση τελειώνοντας τα βιβλία του Νίκου Παπανάστου? Για μένα πρωτίστως μια αίσθηση ευγένειας, ανθρωπιάς και ήθους, ήδη προς εξαφάνιση σήμερα, όπως και η αγάπη του για τα καράβια, τη θάλασσα, τους ανθρώπους της, παρά τα σκαμπανεβάσματα, τις δυσκολίες, τα στραπάτσα. Και ακόμη η δίψα του άγνωστου, η περιπλάνηση, η γνώση, η επικοινωνία με τον πέρα κόσμο. Ο Φόντης Κόντογλου είχε πει σε ένα κείμενό του «Πόσα και πόσα έχει να πει η θάλασσα σ' όποιον καταλαβαίνει τη γλώσσα της». Και ο Γιώργος Σεφέρης αναφέρει επιγραμματικά τη θάλασσα, ποιος θα μπορέσει να την εξαντλήσει. Στον Νίκου Παπανάστου, που βρίσκεται πλέον μόνιμα στο απάνεμο λιμάνι της Ιθάκης και της οικογένειάς του, εύχομαι υγεία και έμπνευση για νέα συγγραφικά ταξίδια από τον πλάνητα και έντιμο βίο του. Βήρα τις άγκυρες της μνήμης ξανά. Θα παρακαλούσα και την κόρη του κυρίου Παπανάστου να μας πει δύο λόγια, μια και αξίζει τον κόπο, πιστεύω. Καλώς ήρθατε. Έζησα τη δημιουργία αυτού του βιβλίου από κοντά και από την αρχή. Σκηνικό απλό και οικείο. Χάρτινες κόλλες, ένα μπικ μακράς διαρκείας, ο ελληνικός στο δισκάκι, η πίπα μισοσβησμένη στο τασάκι και απαλή κλασική μουσική συνοδεύει το τραγούδι των Αηδονιών. Δεν μας ζήτησε ποτέ να κάνουμε ησυχία για να γράψει. Δεν αγανάκτησε όσες φορές κι αν τον διέκοψαν τα ζωηρά εγγόνια για παιχνίδι. Έγραφε χωρίς κόπο. Δεν χρειαζόταν έμπνευση, δεν χρειαζόταν να επινοήσει, να ωρεοποιήσει, να εξοραίσει το παραμικρό.
Έτσι μας έδωσε ένα βιβλίο με λόγο απλό, ελεύθερο, αυτιασίδωτο. Η σύγχρονη καθομιλουμένη μπλέκεται με τοπικούς ιδιωματισμούς της ιδιαίτερης πατρίδας του. Λέξεις ανεπιτίδευτες, όπου η γλώσσα του καραβιού γίνεται τα λόγια της πλώρης. Οι σπανιόλικοι στίχοι των τραγουδιών του Πέδρο Βάργας χορεύουν ταγκό με τη Βηρητό, τη Σαγκάη, τις Ινδίες, τη Γιοκοχάμα. Χωρίς υπερβολές και βαρύγδουπες εκφράσεις, ο Δον Αλμπέρτο στο Περτορίκο ζωντανεύει μπροστά στα μάτια μας και αποτελεί παρόν. Το DDD, da, DDD του ασυρμάτου ηχεί και στα δικά μας αυτιά. Ζεσθενόμαστε κι εμείς μαζί του στο πλησίασμα προς τον Ισημερινό. Αισθανόμαστε ίσοι με το μικρό του μπόι κάθε φορά που πρέπει να πιστοποιήσει το γνήσιο της ηλικίας του. Θα μπορούσε να γίνει ιδιαίτερα μελοδραματικός. Δεν ξέρω αν το απέφυγε ηθελημένα, δεν το νομίζω κιόλας, είναι φύση άνθρωπος αισιόδοξος. Αντί για ένα μελό, μας έδωσε μια καλογραμμένη ιστορία που σπάνια συναντάμε στους σύγχρονους Έλληνες συγγραφείς. Εκεί που πάει ένα δάκρυ να κυλήσει, ένα ανέκδοτο με χιώτες πρωταγωνιστές μας κάνει να χαμογελάμε. Ίσως αρκετοί από εσάς που το έχετε διαβάσει να συμφωνείτε μαζί μου. Πείτε μου, δεν σας θύμισε παλιά ασπρόμαυρη ελληνική ταινία? Όπως το σημείο που πιτσιρίκι ακόμα πρωτόβγαλτο απαιτεί να παραδώσει αυτοπροσώπως στον Ωνάση το γράμμα που του έχουν εμπιστευτεί σαν φτάσει στη Νέα Υόρκη. Φόβος, αγωνίες, άγχη, φουρτούνες, τυφώνες, αναποδιές, εσωές. Προξενιά, πρίκες, παντρολογήματα, ραβωνιαστικιά, πειρασμοί, μπάρκα ξεμπάρκα. Μεσόγειος ειρηνικός, ένα παγωτό στη Νέα Ορλεάνη. Μια μπιζουτιέρα από την Ιαπωνία που παίζει μουσική. Λαμαρίνα, ματσακόνι, τα παιδιά το βουζακαπτάμ, τηλεγραφήματα, no news, good news, γκάφες και φάρσες μες στο καράβι, έγλι, ζάπιο και γούναρι και ξανά βαλίτσα, ποστάλι, τρένο. Ένα υπέροχο καλλιδοσκόπιο που δεν κουράζει με τη μονοτονία που ίσως περιμέναμε από τη γραφή ενός ναυτικού. Ένα πολύπλοκο κέντημα περίτεχνα φτιαγμένο, τι περίεργο, από τα χέρια ενός ανήλιαστου χωριατόπεδου που η μοίρα το έριξε στους ωκεανούς της. Πατέρα, ζήλεψα. Ζήλεψα τις περιπέτειες που έζησε, στην παρηγοριά που γύρεψε στα ηλιοβασιλέματα, τα πουρα που κάπνισε στην Αβάνα, τις φωτογραφίες που τράβαγες και εμφάνισες ολομόναχος. Σαν ένας μικρός πρίγκιπας που βάλθηκε να ανακαλύψει τον κόσμο, ψάχνοντας με την καρδιά και όχι μόνο με τα μάτια. Στο μακρύ του ταξίδι η άδολη ψυχή δεν έχασε την παιδικότητά της. Και αυτό φαίνεται σε κάθε γραμμή του τόξου μεγίστου κύκλου. Ακόμα και μετά την τεράστια παρένθεση, την πολυετή θητεία στη σιγουριά του δημοσίου τομέα. Ο Παπανάστου επιστρέφει στους ωκεανούς με φόβο βέβαια, αλλά και την ίδια λαχτάρα να ξαναγευτεί, να ξαναμυρίσει την αλμύρα και την περιπέτεια. Και μάλιστα με μεγαλύτερη γνώση και σοφία από ό,τι νεαρός. Συχνές απογοητεύσεις και οικογενειακά δράματα θολώνουν τον ενθουσιασμό του και το τελευταίο ταξίδι γίνεται ένας σωστός εφιάλτης από αυτούς που όταν τους βλέπεις νομίζεις πως δεν θα ξυπνήσεις ποτέ. Εκείνος πνίγεται από τη λαχτάρα της επιστροφής. Στα αρχαία ελληνικά η επιστροφή στην πατρίδα λέγεται νόστος. Άλγος σημαίνει πόνος. Στο φως της ετυμολογίας η νοσταλγία εμφανίζεται σαν πόνος της άγνοιας. Η χώρα μου είναι μακριά και δεν ξέρω τι γίνεται εκεί πέρα. Οι τελευταίες σελίδες του βιβλίου συνοψίζουν μια μικρή οδύσσια και τελικά ο Παπανάστου, αντί για την περιπαθή εξερεύνηση του άγνωστου, την περιπέτεια, προτίμησε την αποθέωση του γνωστού, την επιστροφή. Αντί το άπειρο, γιατί η περιπέτεια υποτίθεται πως διαρκεί επάπειρον, προτίμησε το πεπερασμένο, γιατί η επιστροφή είναι η συμφιλίωση με την περατότητα της ζωής. Το τόξο μεγίστου κύκλου αποτελεί έναν ύμνο στην αυτοσύνη του Έλληνα. Ένα φόρο τιμή στον Έλληνα ναυτικό, όπου πάνω στη λαμαρίνα ασκείται στην υπομονή και τη θα σέβει την εγωπάθειά του. Παράλληλα αποτελεί έναν πρωτότυπο ταξιδιωτικό οδηγό. Ο συγγραφέας, άλλοτε επιγραμματικά, άλλοτε με λεπτή και δυσδιάκριτη ηρωνία ή διάχυτο αυτοσαρκασμό, μας ταξιδεύει στους πόντους. Όσοι το διαβάσαμε, ταξιδέψαμε. Είχαμε καλό ταξίδι και μάλιστα ιδιαιτέρως ασφαλές. Αν ό,τι όμορφο είναι πραγματικά χρήσιμο, τούτο το έργο είναι και τα δύο. Και μην ξεχάσω,
Μπαμπά, χαίρομαι που δεν παντρεύτηκε στην κόρη του εστιατόρα στον Μπρόγκς. Θα παρακαλούσα τώρα να έρθει ο Ηλίας ο λογοθέτης, ο ηθοποιός που σίγουρα όλοι θα τον ξέρετε, από το σινεμά, το θέατρο. Και 3 χρόνια τώρα διαπονεί το έργο του Καταλαβαίνετε Βυζιλιού. ότι μετά από τέτοιες εισαγωγές είναι του αναγνώστη, δηλαδή αυτό το άχαρο επάγγελμα του αναγνώστη, αυτό που παίρνει ένα κείμενο για να το αποκρυπτογραφήσει. Το αμάρτημα της μητρός μου δεν το είπα να το πω ότι παίζεις τώρα 3 χρόνια. Είχα την ευτυχία, η μοίρα μου έλαχε να έχω πάντα συναντήσεις με αξιοσημείωτους ανθρώπους. Υπήρξα και μαθητής του Κουρτζίεφ και μαθητής του Τζορτ Στάινερ και όλων αυτών των. Και η ψυχή μου είναι γεμάτη από μουσική. Και πάντα όπου βρίσκομαι και μουσικούς. Το πρώτο πλάσμα που συναντάω είναι η μουσική. Νικόλαε, άφησα μια μεγάλη προσευχή που έχω αυτά τα τελευταία χρόνια που κάνω κάθε μέρα. Το άφησα για αυτά τα κείμενα που διαβάζω. Και κάθισα στο γραφείο μου, γιατί μόνο εκεί μπορώ να διαβάσω εγώ. Και αφοσιώθηκα διαβάζοντάς και ταξίδεψα. Γιατί και εγώ είμαι ναυτικός. Και όλη μου η ζωή με ναυτικούς είναι. Με γεύτηκα και ξαναθυμήθηκα τις λέξεις που είχα ξεχάσει. Πιστεύω ότι ένα μάθημα που πρέπει να διδάσκεται και είναι το ύψιστο είναι ο σεβασμός των παιδιών προς τον πατέρα και τη μάνα. Αλλά αντιστρέφεται εδώ ο μύθος ότι από τον πατέρα τα παιδιά αξιολογούνται. Εδώ από τα παιδιά αξιολογείται ο πατέρας. Βρέθηκα απότομα σε έναν άλλο κόσμο, καμία σχέση με αυτόν της στεριάς. Άγνωστο σε μένα, στο πεδίο του βουνού και της λαγκαδιάς. Από τον κόσμο του μόχτου, του χωραφιού και του κοπαδιού βρέθηκα στον άλλον κόσμο του μόχτου, της θάλασσας και της λαμαρίνας. Με παρέλαβε ο πρώτος μηχανικός, ένα καλοσυνάτο γεροντάκι από την οικογένεια των Λεμών, με παρουσίαση στον καπετάνιο. Λεμός κι αυτός. Και στη συνέχεια στους ασυρματιστές. Τότε τα φορτηγά είχαν 2 ασυρματιστές. Ακόμα έδιναν μεγαλύτερη σημασία στην αξία της ανθρώπινης ζωής στη θάλασσα. Με είδαν φοβισμένο και άρχισαν να μου δίνουν θάρρος. Την άλλη μέρα σαλπάραμε για το που ακόμα δεν το ήξερα, ντρεπόμουν να ρωτήσω, μην με περάσουν για άσχετο. Τις 2 πρώτες μέρες πήγαινα στον ασύρματο. Όσο με βλέπει ο υποπλήρχος, ένας θαλασσόλικος και καπετάν δουλειάς, ο Γιάννης, ο Ματζαβίνος. Εσύ τι είσαι, ρωτά. Δόκιμος ασυρματιστής, απάντησα. Έχει πολλή δουλειά ο ασύρματος. Λοιπόν, έλα μαζί μου να σου δείξω τον προϊστάμενό σου και με πήγε στο λοστρόμο. Αυτός είναι ο προϊστάμενός σου. Από αυτόν θα παίρνεις εντολές και το βράδυ, σαν σκολνάς, θα πηγαίνεις στον ασύρματο. Πρέπει να βγάζεις το ψωμί που θα τρως. Παρόλο που ήμουν χωριατόπεδο, ήμουν λεπτοκαμωμένος και φαινόμουν πολύ πιο μικρός από όσο ήμουνα. Στο χωριό, πολλοί με έλεγαν άταρο ή ανήλιαστο. Ο λοστρόμος, όπως κατάλαβα έτσι αποκαλούν τον ναύπληρο, αρκιναύτη, μου έδωσε τα σύνεργα. Ένα σφυρί, ματσακόνι το λένε στα καράβια, και ένα σκουπάκι. Με έσμιξε με τους άλλους ναύτες και άρχισα να κάνω κι εγώ ό,τι κι αυτοί. Ανάμεσα στους ναύτες ήταν και 2 νεαροί, άμυστοι κι αυτοί. Υπεράριθμους τους είχαν ναυτολογήσει. Το δράμα με μένα δεν ήταν μόνο ότι δεν ήξερα που πάνε τα 4 από τις δουλειές του καραβιού, αλλά είχα να αντιμετωπίσω και την ναυτική ορολογία. Καθώς απέφευγα τις ερωτήσεις, κατατρεχόμενος από το σύμπλεγμα του βλάχου. Ήμουνα ο μόνος μη νησιώτης. Μάλιστα τη δεύτερη μέρα με ρώτησε ο καμαρότος από πού είμαι. Όταν του απάντησα από τον πύργο της Ηλίας, την Παναγία μου, θα το σχίσω το φυλάδιο. Πλακώσανε οι βλάχοι στα καράβια. Ήταν η αντίδρασή του. Η πιο πάνω φράση μου μεγάλωσε πιο πολύ το σύμπλεγμα του άναυτου. Ακόμη τα πληρώματα ήταν αμιγώς νησιώτες και ειδικά σε αυτό ήταν όλοι οι νουσιώτες ή οι αγνουσιώτες, όπως οι ίδιοι αποκαλούνταν. Το παρανισάκι αυτό της Χίου οι Ινούσες έβγαζε άξιους καραβοκύριδες που πολλοί εξελίχθηκαν σε μεγάλους εφοπλιστές. Λεμοί, πατερέοι, χατσιπατερέοι, λυρίδες και άλλοι φυσικά. Καπεταναίους και άλλες ειδικότητες. Μία μέρα, καθώς ετοίμαζα το καράβι να δεχτεί το φορτίο από το επόμενο λιμάνι, έβαζαν σε ενέργεια τα Βίντσια, βαρούλκα. Οπότε με φωνάζει ο λοστρόμος. Νίκο, βήρε την Αμερικάνα. Δεν δουλεύει, είπα μέσα μου. Και δεν κουνήθηκα. Οπότε τρέχει ένας ναύτης και αρχίζει να βυράρει ένα σκηνή από τα πολλά που ρυθμίζουν τις μπίγες. Μπίγες στο κήπο μέσω τροχαλιών και χρηματόσκηνων με τη βοήθεια των βαρούλκων χρησιμοποιούνται για την πρωτοεκφόρτωση.
Έτσι μάθαινα σιγά σιγά τους ναυτικούς όρους που αλλιώς γράφονταν στα ημερολόγια του πλοίου και αλλιώς λέγονται στη δουλειά συνήθως ιταλικής και αγγλικής προέλευσης, παραφθαρμένα. Σε μια άλλη χαρακτηριστική περίπτωση ήμουνα στη γέφυρα και άρχισε να βρέχει. Οπότε μου λέει ο καπετάνιος: Νίκο, πήγαινε στην τραπεζαρία του πληρώματος και πες στο σκάπουλο να σκεπάσει τους ανεμοδόχους, αεραγωγούς των αμπαριών. Τρέχω και λέω: Ποιος είναι ο κύριος Σκάπουλος? Τράταξε η τραπεζαρία από τα γέλια. Κάποιος μου εξήγησε ότι οι ναύτες που κάνουν τιμόνι είναι χωρισμένοι σε βάρδιες, 4 ώρες, 12-4, 4-8 και 8-12. Ανά δύο αναλασσόμενοι. Αυτός που δεν είναι στο τιμόνι λέγεται Σκάπουλος. Οπότε σε κάποια στιγμή με φωνάζει ο πλοίαρχος ή γραμματικός βεβαίως και άρχισε να μου εξηγεί και να με μαθαίνει όλα τα σχετικά με το καράβι. Τι πρίμη, τι αμπάρι, πώς τα αριθμούμε, τι σημαίνει πρόρα, μπροστά, τι πρίμα πίσω. Έτσι άρχισα λίγο-λίγο να μπαίνω στο νόημα. Ήτανε καλοκαίρι. Η θάλασσα στη Μεσόγειο φάνταζε σαν λίμνη. Καμιά φορά αφαιρούμουν χαζεύοντας τα απόνερα της προπέλας. Όλα μου φαινόνταν αλόκοτα. Τα χείλη μου είχαν πριστεί από τη στενοχώρια. Έμπλεξα, έπρεπε να κάνω υπομονή, δεν υπήρχε άλλη λύση. Η στενοχώρια και η συνεχής απασχόληση δεν άφηναν περιθώρια να σκεφτώ αυτούς που άφησα στη στεριά. Περίμενα με λαχτάρα το πότε θα πάει η ώρα 5 το απόγευμα να σχολάσουμε εμείς οι ντεϊμάνιδες, ντέιμεν, αυτοί που δεν δουλεύουν με βάρδιες, να πληθώ, να φάω και να τρέξω στον ασύρματο. Εκεί άλλαζε το σκηνικό. Βρισκόμουν σε πιο ηχείο περιβάλλον. Ήταν κάτι που με έθελγε. Ένιωθα τη χαρά της επικοινωνίας με τον κόσμο, βαπόρια και στεριές. Γέμιζε το δωματιάκι του ασύρματου από ήχους ακατάληπτους, ίσως και ενοχλητικούς για τους άλλους, αλλά ευχάριστη συντροφιά για τον ασυρματιστή και παρηγοριά συνάμα ότι στην απερδοσύνη του πελάγους δεν είσαι μόνος. Εκεί αποκτούσα πείρα για το ταπεινό επάγγελμα που μου επεφύλαξε η μοίρα να ακολουθήσω, αφού δεν είχα την πολυτέλεια δυνατότητας επιλογής. Έπρεπε να το αγαπήσω. Ένα καράβι απ' το Περαία έχει σαν πάρει για μακριά, μα κάποιος ναύτης που είναι μέσα το νου του πάντα τον έχει στη στεριά. Μα κάποιος ναύτης που είναι μέσα το νου του πάντα τον έχει στη στεριά. Ο καπετάνιος είναι στο τιμόνι κι άλλοι δουλεύουν στη μηχανή. Το ναύτης μόνος μπροστά στη πλώρη αναστενάζει για μια μελαχρινή. Το ναύτης μόνος μπροστά στη πλώρη αναστενάζει για μια μελαχρινή. Μα όλος δρόμος πάει και του λέει μη συλλογέσαι κι ανησυχείς, πως έχεις δίκιο καταλαβαίνω, φουρτούνες τέτοιες περάσαμε κι εμείς. Πως έχεις δίκιο καταλαβαίνω, φουρτούνες τέτοιες περάσαμε κι εμείς. Καπεταναίοι και τόσοι άλλοι, λοστρομινάτες μηχανικοί,
καθένας έχει και το καημό του, έτσι μας όλοι εμείς οι ναυτικοί. Συγγνώμη, Μέρη, μήπως μπορεί λίγο, να γίνει λίγο η οθόνη, λίγο μπροστά εδώ, είναι εύκολο. Στη Βενεζουέλα. Και στην Κούβα. Και στην Κούβα. Ναι. Εκεί που έχουν τα μπερικέντια τα μεγάλα, που έχουμε κάνει με τη γλέντια μεγάλα εκεί. Το μικρόφωνο πιο κοντά γιατί είμαι βαρύγος. Ναι, θα το βάλω. Στη Βενεζουέλα καθίσαμε πολλές μέρες και ήρθανε και άλλα ταξίδια. Έτσι όσο μπορεί ένας ναυτικός να τρυπήσει τον εξωτερικό φλοιό και να γνωρίσει από μέσα τα προβλήματα μιας χώρας, προσπάθησα κι εγώ από τη νεανική μου περιέργεια παρορμόμενος να εξηγήσω γιατί τόση δυστυχία σε μια τόσο πλούσια χώρα. Τρίτη στον κόσμο σε παραγωγή πετρελαίου, σιδηρομεταλλεύματα, κακάο, καπνό, μπαμπάκι, φυσικό αέριο, ακόμα και διαμάντια. Και η Ελλάδα το ίδιο είναι. Σε αυτή τη χώρα είχε γεννηθεί μια μεγάλη μορφή της Κεντρικής Αμερικής, ο Σιμών Μπολιβάρ, ο ελευθερωτής, όπως τον αποκαλούν. Ο στρατηγός και πολιτικός που πάσχησε να ενώσει αυτούς τους λαούς που δεν τους χωρίζουν πολλά πράγματα. Ίδια γλώσσα, ίδια θρησκεία, ίδιος πολιτισμός, ματαιοπονία. Κάποτε συζητούσα με το φιλοσοφημένο γλύπτη Αχιλλέα Απέργη και θυμάμαι τα λόγια του. Νίκο, οι μεγάλοι της γης απλώνουν τον χάρτη μπροστά τους και αλίμονο στο μέρος που θα καρφώσουν την Πινέζα. Σε κατηδία συζητήσεις με πολίτες αυτών των χωρών, οι περισσότεροι απόδιδαν την κακοδαιμονία τους στο φιλικό σφιχταγκάλιασμα της Βόρειας Αμερικής. Το μικρό μου μυαλό δεν μπορούσε να χωρέσει μια τέτοια εκδοχή. Αφού σπατζάραμε, λύσαμε κάμβος και πρόωρη για τη βάση μας στο Πουέρτο Ρίκο. Τώρα πλέον είχα πάρει τον αέρα της δουλειάς, του ασυρματιστή, και μαζί με μένα ένιωθα σιγουριά και όλο το πλήρωμα για το ομιγέννητο που λένε. Έτσι, αφού μου έφυγε το άγχος, ζήτησα από τον καπετάνιο να πηγαίνω στη γέφυρα να μάθω όσο μπορώ και από αυτή τη δουλειά. Ο καπετάν Ηλίας ο Ψαρέλης μου έφερε βιβλία και σημειώσεις από το φροντιστήριο και με μεγάλη ευχαρίστηση άρχισε να με βάζει στα της γέφυρας. Δεν πέρασε πολύ καιρός και ήμουν σε θέση να βοηθάω και στη γέφυρα. Διοπτεύσεις, πορείες, στίγματα με τα άστρα, με τον ήλιο, σφάλματα πηξίδας κτλ. Αυτό με βοήθησε πολύ στα επόμενα μπάρκα μου, ιδιαίτερα σε δύσκολες στιγμές. Η κοινή μοίρα δένει τους ανθρώπους του καραβιού από καπετάνιο μέχρι τζόβενο. Αν καμιά φορά κάποιος βαθμοφόρος ξεχνιέται και κομπάζει, η πρώτη φουρτούνα τον προσγειώνει. Το πλήρωμα ενός καραβιού είναι ένα κύτταρο της κοινωνίας, απομονωμένο από το υπόλοιπο σώμα της και ευκολότερο για μελέτη. Μέσα σε αυτό αντιπροσωπεύονται οι διάφοροι χαρακτήρες, τα προτερήματα και τα ελαττώματα, οι αρετές και οι αδυναμίες της ανθρώπινης φύσης. Όσο διαρκεί η μπουνάτσα, βγαίνουν στα φόρα οι αδυναμίες, το κουτσουμπολιό, σε βάρος αλλήλων, αψιμαχίες, γκρίνια, τσακωμοί, γέλια, πειράγματα, γλέντια, αντιζηλίες, κακίες, γενικά όλα τα στοιχεία που συνθέτουν μια κοινωνία. Έτσι όμως και ο Ποσειδώνας θυμώσει και αρχίζει να ανακατεύει τα νερά με την τρίανά του, έτσι και αυτό το θεριό που το λένε θάλασσα ξυπνήσει και αρχίσει να αναδεύεται, το κλίμα ανάμεσα στο πλήρωμα αλλάζει. Ο τρόμος μπροστά στην επιλή του θεριού τους αδερφώνει, φέρει τον έναν κοντά στον άλλον. Στο πρόσωπό μου, που θες γιατί απόφευγα τα προσωπικά, μιας και η δουλειά μου ήταν κάπως ανεξάρτητη και είχα να κάνω μόνο με τον καπετάνιο, θες γιατί έδινα την εντύπωση του άκακου, του απονήρευτου, θες γιατί τους ενέπνα εμπιστοσύνη, εκμυστρευόντουσαν τους καημούς και τις χαρές τους. Αρχίσαμε να πιάνουμε διάφορα λιμάνια της Κούβας, αφήνοντας με παρτίδες του καθένα. Σε ένα από αυτά μπήκα στο τρενάκι που χρησιμοποιούσαν οι εργάτες για την κοντινή πολιτεία. Από πού είσαι, φίλε, ρωτάει ένας εργάτης. Από την Ελλάδα, αποκρίνομαι. Σαν να πέταξα αναμένο σπίρτο σε ξερό χορτάρι. Στον Ευρωπαίο, δεν στον σκλάβος. Είναι Ευρωπαίοι, δεν είναι σκλάβοι. Ξεφωνίζει ένας και έτσι άρχισε μια οχλοβοή στο βαγόνι. Είχε πάρει τα αυτή μου κάτι ψιθύρους για κάποιον καστρίτο στα βουνά του Σαντιάγο, άνευ σημασίας όμως. Η φτώχεια χανόταν μέσα στην αλεγρία και στο θόρυβο των αφροκουβάνικων ρυθμών. Πού να μπει ένας ναυτικός στην ψυχοσύνθεση του κάθε λαού. Στο άλλο λιμάνι, το Σιεμφουέγκος, ένας πράτηγος μας οδήγησε το Σπύρο και εμένα σε ένα κρυφό, ένα φτωχόσπιτο.
Μας υποδέχτηκε ένα ζευγάρι, μας έβγαλαν μια μπύρα και σε λίγο ο πατέρας πήγε και ξύπνησε την κόρη, κάνοντας μας νόημα να περάσει ένας-ένας. Σπύρο, λέω εγώ θα πληρώσω. Είναι σαν να πήγα. Εσύ κάνε όπως νομίζεις. Και εγώ, Μαρκόνη, έτσι θα πράξω, απαντά ο φίλος μου. Ευχαριστήσαμε την οικογένεια, σφίξαμε το χέρι της αγουροξυπημένης κοπέλας και τους καληνυχτήσαμε. Σε ένα μπαράκι παραγγείλαμε ένα ποτό χωρίς να αναφερθούμε στο γεγονός. Πού να μπει ο Στεριανός στην ψυχοσύνθεση ενός νεαρού θαλασσινού που στερήθηκε όλες τις χαρές της ηλικίας, τα ραντεβουδάκια, τα ερωτικά σκυρτήματα που μορφαίνουν τη ζωή του νέου, το πάρτι, το σινεμά, την εκδρομή, την εξοχή, όπου όλο και κάποια γνωριμία θα του γλυκάνει την παραμονή. Πάνω που άρχισε να ξυπνάει μέσα μου το αντριλίκι και ο πόθος, ο αγνός πόθος για το ωραίο φίλο, έπεσα απότομα στο χυδαίο έρωτα και κάθε φορά που έφευγα από κάθε τέτοια συνάντηση ένιωθα μια ιδέα για τον εαυτό μου πιο πολύ. Αλλά ήταν επιταγή της φύσης και να επιβεβαιώνεται η σωστή λειτουργία του οργανισμού. Γι' αυτό σε κάθε τέτοια ερωτική συνάντηση απομόνωνα τη σωματική από την ψυχική συμμετοχή. Με λίγα λόγια, κτηνώδης λειτουργία. Έτσι, πότε με φουρτίνος, πότε με μπουνάτσες, ξεχάστηκα σε τούτο το βαπόρι. Στην Αμερική πήρα τη μεγάλη απόφαση να δηλώσω παρέτηση. Η ώρα της αποχώρησης δραματική, με αγκαλιές και δακρυσμένα μάτια, με ξεπροβόδισε ένας από τους ανθρώπους που τόσες δυσκολίες και ευχάριστες στιγμές είχαμε ζήσει μαζί. Καταβαίνοντας τις σκάλες, έριξα το βλέμμα μου στο Ευγενία, στο περήφανο αυτό άψυχο άτι της θάλασσας, που για πάνω από 30 χρόνια την όργωνε ακούραστα. Έβγαλα τη φωτογραφική μου μηχανή και το τράβηξα μια φωτογραφία που με τόση ευλάβεια τη φυλάω, σαν να ήταν ο πρώτος μου έρωτας. Έτσι είναι η σχέση του ναυτικού με το καράβι. Ερωτική. Δένεται μαζί του. Junto con mi barco carbonero loro, mi destino prigioniero. Μαζί με το καργουνιάρικο καράβι μου κλαίω το φυλακισμένο μου πεπρωμένο. Τραγουδούσε η λαϊκή μούσα της Αργεντινής. Σε αυτό το καραβάκι τίναξα τον ανθό της νιώτης. Σε αυτό σκόρπισα τα όνειρά μου στις θάλασσες και τους ωκεανούς. Ο Σιμών Μπόλιβαρ είναι αυτός. Σιμών. Por un poquito de tiempo que de ti me separé, me traicionaste, Matusa, que triste yo me quedé. Me devolviste el retrato que prueba de amor pedí y me pediste tus cartas que en ellas decías así: te quiero mi cuchunguito, tú nunca me hagas sufrir. Yo nunca usé la corbata, ni tampoco usé el pañuelo, creyendo que así guardado conservaría el recuerdo. Las tazas se dieron cuenta que todo iba a ser traición. Se metieron en el cofre donde guardé mi pasión, destruyendo los recuerdos del engaño de un amor. Como yo te quise a ti, Matusa, nadie te querrá, nadie te querrá. Como yo te quise a ti, Matusa, nadie te querrá, nadie te querrá. Vaya, tú me quisiste, Matusa, y yo también te adoré. Como yo te quise a ti, Matusa, nadie te querrá, nadie te querrá. Con tanta ilusión te quise que nunca de ti dudé. Como yo te quise a ti, Matusa, nadie te querrá, nadie
Nadie, nadie, nadie. nadie me querrá. Como yo sentí si a mí me acusa nadie me querrá, nadie, nadie, nadie me querrá. Como yo sentí si a mí me acusa nadie te querrá. Εξαιρετικό. Να πω κάτι ότι αυτά που γράφει ο Νίκος Παπανάς στο βιβλίο είναι προ-Κάστρο. Μιλάμε δηλαδή πριν το 59, εκείνη την περίοδο, έτσι, ενημερωτικά. Πριν μπει στο κάστρο μέσα. Ο κάστρο. 50, 46. 49, 50, 51, 52. Ναι, 53. εκεί, ναι, ναι. Εκεί έλα, δεν ακόμα. Δεν είχε βγει, δεν ήταν... Ήτανε Όχι. βουνό. Ήταν αντάρτης. Δεν είχε πάρει την κυβέρνηση. Όχι, δεν. Πριν από το Πατίστα ήταν ο Κάρλο Τρίος ο Καράς. Ο Καράς. Και έκαναν εκλογές. Και θυμάμαι ο Πατίστα στις αφίσες που ήταν υποψήφιος έγραφε El Generalissimo al Caballo, ο έφηβος αρχιστράτηγος. Αλλά επειδή πάτωσε στις εκλογές, πήρε κάτι σακαράκες που είχαν εκεί πέρα και αυτά, κατέβαλε το κοινοβούλιο και Και καθάρισε. δεν ήθελε και μεγάλη. Προηγουμένως στο αυτή του Γιώργου ψητήριζα ότι αν αυτή δεν είναι μια πολιτιστική υψηλού επίπεδου εκδήλωση, του ποιες είναι. Όχι, πες το ποιος είναι. Διότι κατά την άποψή μου, πολιτιστικές εκδηλώσεις και έκφραση πολιτισμού είναι οι στιγμές, αυτές οι σπάνιες στιγμές, όπου συναντάς τους ανθρώπους. Και ανταλλάσσεις μαζί τους τις απόψεις, τις ιδέες τους, και αφήνεσαι μαζί τους, ας πούμε, και κυματίζεσαι, πώς λένε, και κολυμπάς μαζί τους. Βέβαια. Ποιες άλλες είναι οι πολιτιστικές, ας πούμε. Αυτή η πρόφαση και αυτή η υποκρισία που βγάζουμε ένα ειστήριο και πάμε σε μια παράσταση που προβοκάρουν κάποια κέντρα αποφάσεων για ότι αυτή είναι καλή και αυτή είναι κακή. Αυτές είναι οι σπουδαίες συναντήσεις. Όπου έπρεπε να.